Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Farm Revolution. Είμαι ο Δημήτρης και σήμερα θα σας παρουσιάσω ένα τηλεχειριζόμενο χορδοκοπτικό της εταιρείας AgroMovers στο μοντέλο W550-224E. Είμαι σίγουρος ότι πάρα πολλοί έχετε δει σχετικά βίντεο με χορδοκοπτικά αυτής της κατηγορίας τηλεχειριζόμενα στο διαδίκτυο, οπότε ήρθε η στιγμή να παρουσιάσω και ένα στο κανάλι μου. Αυτό πρέπει να πω για τα συγκεκριμένου τύπου τηλεχειριζόμενα χορδοκοπτικά είναι ότι αυτό που το κάνει να διαφοροποιούνται από τα υπόλοιπα είναι ότι έχουν πολύ μικρό μέγεθος, χαμηλό βάρος, άρα εύκολη μεταφορά και το βασικό πολύ χαμηλό ύψος. Το πολύ χαμηλό ύψος είναι σημαντικό σε διάφορες χορδοκοπές που θέλουμε να κάνουμε σε δύσκολα σημεία, όπως είτε κάτω από δέντρα που έχουν αρκετά χαμηλή κόμη, είτε σε αμπέλια, είτε σε φωτοβολταϊκά συστήματα, όπου εκεί πραγματικά τα συγκεκριμένα τύπου χορδοκοπτικά είναι ιδανικά. Όσο αφορά τα τεχνικά χαρακτηριστικά του μηχανήματος, εδώ να τονίσω ότι το συγκεκριμένο μηχάνημα είναι υβριδικό, χρησιμοποιεί δηλαδή τόσο μπαταρία αλλά και έναν κινητήρα. Η μπαταρία ουσιαστικά χρησιμοποιεί για να τροφοδοτεί τα 4 ηλεκτρομοτέρ που διαθέτει, που είναι brushless στα 24V με 350W ισχύ. Είναι αυτά δηλαδή που δίνουν κίνηση στους τροχούς. Και ο κινητήρας που είναι της εταιρείας Lonsin στα 224 κυβικά, 7 άλογα υποδύναμη και ουσιαστικά ο κινητήρας είναι αυτός που δίνει την κίνηση στο κοπτικό μέρος του μηχανήματος, όπου αποτελείται από 4 μαχαίρια. Φυσικά όταν δουλεύει ο κινητήρας φορτίζει ταυτόχρονα και την μπαταρία. Αλλά όταν δεν δουλεύει ο κινητήρας υπάρχει δυνατότητα να κινείται το μηχάνημα από την μπαταρία που διαθέτει. Φυσικά με συγκεκριμένη αυτονομία, όπου μας επιτρέπει να φορτώσουμε ή να ξεφορτώσουμε ή γενικά να κινηθεί σε χώρο όπου δεν θέλουμε να δουλεύουν τα μαχαίρια. Η ταχύτητα κίνησης του μηχανήματος είναι από 0 έως 6 χιλιόμετρα την ώρα, ζυγίζει περίπου 100 κιλά, άρα είναι σίγουρα και πάρα πολύ εύκολη η μεταφορά του. Στο πίσω μέρος του μηχανήματος έχουμε, όπως βλέπουμε, κάποια κουμπιά που ουσιαστικά είναι η ενεργοποίηση του μηχανήματος. Από τα αριστερά, εδώ που λέει Main Power, όταν πατήσουμε βλέπουμε ότι ανάβει η οθόνη και μας δείχνει σε τι ποσοστό είναι η μπαταρία αυτή τη στιγμή φορτισμένη και είναι ουσιαστικά για να δώσουμε ρεύμα, τάση δηλαδή, στα μοτέρ που διαθέτει. Τα άλλα δύο κουμπιά που βλέπουμε εδώ που λέει Start είναι για να κινήσει ο κινητήρας καθώς διαθέτει μίζα και από το Stop είναι για να σταματήσουμε τον κινητήρα. Φυσικά εδώ είναι το gas, δηλαδή για να αυξήσουμε τις τροφές του μηχανήματος. Οπότε έχοντας δώσει ήδη τροφοδοσία στα μοτέρ, πατάμε το κουμπί, τη μίζα δηλαδή, για να βάλουμε μπροστά τον κινητήρα. Και αυξάνουμε τις τροφές από εδώ. Επίσης αξίζει να σημειωθεί ότι στο πάνω μέρος εδώ έχουμε μία έξοδο όπου μπορούμε να συνδέσουμε ένα ελαιοραβιστικό μηχάνημα, καθώς η συγκεκριμένη έξοδο είναι με σταθεροποιητή, οπότε είναι κατάλληλο για να μπορέσουμε να συνδέσουμε για παράδειγμα ένα ραβιστικό μηχάνημα όπως είναι της εταιρείας Αγγελής, το Αμολίβο ή κάποιο Atrax, γενικά ραβιστικά μηχανήματα, οπότε μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και σαν γεννήτρια για ραβιστικό μηχάνημα. Όσο αφορά τις ρόδες που χρησιμοποιεί, είναι τούμπελες, άρα είναι ανθεκτικές σε σκληρό έδαφος και τυχόν τρυπήματα και λόγω του μεγάλου πέλματος που έχουν, αλλά και το τραχτερωτό πέλμα που διαθέτουν, ουσιαστικά μπορούν να κινηθούν τόσο σε δύσκολα εδάφη, αλλά και λασπώδεις όπως είμαστε αυτή τη στιγμή. Όσο αφορά το ύψος της χορδοκοπής, αυτό μπορούμε να το ρυθμίσουμε ουσιαστικά χειροκίνητα, ρυθμίζοντας το ύψος της ρόδες πάνω στο σασί του μηχανήματος. Και εδώ έχουμε το χειριστήριο του μηχανήματος, οπότε πατάμε το κουμπί το κεντρικό που λέγεται Power για να το ενεργοποιήσουμε. Στην οθόνη βλέπουμε κάποιες πληροφορίες, αλλά και σε τι κατάσταση βρίσκεται η μπαταρία του χειριστηρίου. Εδώ έχουμε δύο μοχλούς βασικούς που είναι ουσιαστικά η κίνηση του μηχανήματος. Ο αριστερός μοχλός είναι, όπως βλέπουμε, για να το κινούμε το μηχάνημα μπροστά ή πίσω και ο δεξής μοχλός είναι για να κινείται αριστερά και δεξιά. Στο πάνω μέρος εδώ έχουμε ένα μοχλό που ρυθμίζουμε ουσιαστικά την ταχύτητα σε αργό ή γρήγορο. Αυτή τη στιγμή, όπως βλέπουμε, είναι στο αργό, οπότε πάμε το μοχλό προς τα πάνω και πλέον κινείται με πιο γρήγορη ταχύτητα. Και εδώ στην δεξιά πάνω πλευρά θα κρατήσουμε το μοχλό προς τα πάνω και το μοχλό κίνησης μπροστά
και βλέπουμε ότι πλέον το μηχάνημα κινείται μόνο του καθώς έχει μπει σε mode cruise, δηλαδή να κινείται σε μια σταθερή ταχύτητα χωρίς να κρατάμε το μοχλό. Οπότε αυτό βοηθάει όταν έχουμε μια ευθεία γραμμή και θέλουμε το μηχάνημα να κινείται χωρίς να έχουμε εμείς τους μοχλούς στο χέρι μας. Οπότε σίγουρα είναι και αυτό αρκετά εξυπηρετικό. Όσο αφορά το σύστημα χορτοκοπής που διαθέτει, είδαμε ότι αποτελείται από μια βάση που είναι συνδεμένη πάνω στον κινητήρα και πάνω στη βάση έχουμε συνδέσει 4 ανεξάρτητα κινούμενα μαχαίρια. Τα μαχαίρια όταν έρθουν σε επαφή με ένα σκληρό αντικείμενο, είτε πέτρα είτε κάποιο σκληρό ξύλο, τότε επιστρέφουν προς τα πίσω και έτσι μειώνουν την πιθανότητα να δημιουργηθεί κάποια ζημιά στο μηχάνημα. Τώρα καθώς πάρα πολλοί θα ρωτήσετε τι γίνεται αν έρθει σε επαφή με την πέτρα το μηχάνημα. Ξεκάθαρα θα έρθει σε επαφή με πέτρες, μιας και στο χωράφια, εκεί που θα πάμε να κάνουμε χορτοκοπή, σίγουρα υπάρχουν πέτρες. Σίγουρα όμως να ξεκαθαρίσω ότι γενικά πρέπει να αποφεύγουμε χώρους όπου ξέρουμε ότι υπάρχουν πέτρες, ώστε να αποφύγουμε τυχόν κάποια ζημιά. Η ζημιά μπορεί να γίνει αν έρθει σε επαφή το μηχάνημα με μια πέτρα, είναι να έχουμε φθορά ουσιαστικά στα μαχαίρια που χρησιμοποιεί. Είτε να σταματήσουν να είναι τόσο αποδοτικά, είτε να στραβώσουν. Τώρα για να σπάσει μαχαίρι δεν νομίζω, είναι απίθανο σενάριο, οπότε θεωρώ ότι αυτό δεν μπορεί να συμβεί τουλάχιστον πάρα πολύ εύκολα. Τώρα, εάν έρθει σε επαφή με μια πέτρα το μηχάνημα, τότε προφανώς θα πρέπει να κάνετε εσείς όπισθεν το μηχάνημα, ώστε να απεμπλακεί από τις πέτρες. Όσο αφορά την ταχύτητα του μηχανήματος κατά τη διάρκεια της χορτοκοπής, αυτό έχει να κάνει ανάλογα με το είδος των χόρτων που κόβουμε. Εάν έχουμε χόρτα που έχουν μικρό ύψος, τότε το μηχάνημα μπορεί να κινείται σίγουρα με αρκετά μεγάλη ταχύτητα, που είναι περίπου τα 6 χιλιόμετρα. Εάν έχουμε όμως χόρτα σε μεγάλο ύψος ή είναι αρκετά πυκνά, είτε έχουν πιο σκληρό στέλεχος, κορμό δηλαδή, είτε είναι θάμνη, τότε προφανώς ρυθμίζουμε την ταχύτητα του μηχανήματος πιο χαμηλή, ώστε να προλαβαίνει το μηχάνημα να κάνει την κοπή. Οπότε ξεκάθαρα η ταχύτητα του μηχανήματος προσαρμόζεται ανάλογα το είδος της χορτοκοπής που κάνουμε. Τώρα, όσο αφορά την χορτοκοπή, που είναι ο κινητήρας που δίνει την κίνηση, θα πρέπει το μηχάνημα, ο κινητήρας δηλαδή, να είναι στις full στροφές του όταν κάνουμε χορτοκοπή, ώστε να είναι αποδοτικό. Οπότε θα ενεργοποιήσω το μηχάνημα για να πάμε να κάνουμε και μια χορτοκοπή και ουσιαστικά να καταγράψουμε και τις δυνατότητές του τόσο σε χόρτα αλλά και θάμνους. Οπότε εκκινώ τον κινητήρα και ανεβάζω στροφές στο full. Και ξεκινάμε.
Έχοντας ολοκληρώσει και το πρακτικό μέρος του βίντεο, είδαμε τις πραγματικές δυνατότητες του χορτοκοπτικού και ουσιαστικά αυτό που προσπάθησα να κάνω είναι να σας δείξω το τι μπορεί να κάνει. Οι περισσότεροι ουσιαστικά βλέπετε το μέγεθος, το βλέπετε αρκετά μικρό μαζεμένο και θεωρείτε ότι έχει μικρές δυνατότητες, ότι είναι απλά για χόρτο ή αλλιώς για γκαζόν, όπως λένε οι περισσότεροι. Οπότε σίγουρα στο πρακτικό μέρος είδαμε ότι μπόρεσε και έκανε χορτοκοπή σε χόρτα με σχετικά μικρό ύψος, πάρα πολύ άνετα και μάλιστα στη μέγιστη ταχύτητα, όπου κινήθηκε και είδαμε ότι μπορεί πραγματικά να κάνει πολύ γρήγορη χορτοκοπή. Σε χόρτα που είχαν μεγαλύτερο ύψος, περίπου 60 με 70 εκατοστά και ήταν και αρκετά πιο πυκνά, προφανώς κινήθηκε σε χαμηλότερη ταχύτητα, αλλά ήταν εξίσου αποτελεσματικό. Και το πήγα και ένα βήμα παραπάνω, όπου βρήκα έναν εγκατελειμμένο ελαιόνα που είχε μέσα βάτα και θάμνους με ξυλώδες κορμό, οι λεγόμενες λαδανιές ή αλλιώς αξίστες. Πραγματικά το έβαλα εκεί μέσα και μας έδειξε ότι έχει ακόμα και τέτοιες δυνατότητες να μπορεί να καθαρίσει δηλαδή και κάποιους θάμνους. Αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι προφανώς το μηχάνημα το χειριζόμαστε κατάλληλα ανάλογα το χώρο που κινείται. Εγώ επέλεξα να έχω τη γρήγορη ταχύτητα και ο λόγος ήταν ότι με τη γρήγορη ταχύτητα μπορεί να το πήγαινα σιγά σιγά από το λευγέ και όταν υπήρξε κάποια αντίσταση να δώσω λίγο παραπάνω δύναμη και να κινηθεί ή να σπρώξει ένα θάμνο και να μπορέσει να το περάσει. Οπότε προσαρμόζουμε το χειρισμό του μηχανήματος ανάλογα το είδος της χορτοκοπής που κάνουμε. Όσο αφορά την απόσταση τηλεχειρισμού του μηχανήματος, σύμφωνα με τον κατασκευαστή, αναφέρει μια απόσταση περίπου τα 200 μέτρα. Προφανώς η απόσταση είναι πάρα πολύ μεγάλη, αλλά αυτό που προτείνω εγώ είναι ότι να έχουμε μια σχετική απόσταση ασφαλείας από το μηχάνημα όταν δουλεύει, να έχουμε πάντα οπτική επαφή, ειδικά το τι βρίσκεται στο μπροστινό του μέρος, αν και η κατάλληλη θέση για να το χειριζόμαστε είναι πίσω από το μηχάνημα και μάλιστα είτε από τα δεξιά είτε από τα αριστερά, διαγώνια δηλαδή, όπως κάθομαι αυτή τη στιγμή από το μηχάνημα για λόγους ασφαλείας και μάλιστα το συγκεκριμένο μηχάνημα από την μπροστινή πλευρά και από την πίσω βλέπουμε εδώ κάποια αλυσιδάκια που κρέμονται, οπότε σε περίπτωση που πάει να πεταχτεί μια μικρή πέτρα ή κάποιο ξύλο να βρει πάνω στις αλυσίδες και έτσι να μειώσει την ταχύτητά του. Τώρα ένα πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό του μηχανήματος είναι η πολύ εύκολη μεταφορά του. Βλέπετε ότι το έχω ήδη μέσα σε ένα τρέιλερ που χρησιμοποιώ, οπότε η μεταφορά του είτε με ένα τρέιλερ είτε με ένα αγροτικό αυτοκίνητο μπορείτε πάρα πολύ εύκολα να το φορτώσετε με τη χρήση κάποιων ράμπων όπως βλέπετε εδώ, κάποιες ράμπες που έχω. Φυσικά μπορείτε να το κάνετε είτε και με κάποια μεγάλα σανίδια εάν έχετε για να γίνει μεταφορά, αλλά το πιο ιδανικό είναι να έχετε κάποιες ράμπες για τη συγκεκριμένη εργασία. Έχει πάρα πολύ χαμηλό βάρος και ο χειρισμός, το ανέβασμα, κατέβασμα της φόρτωσης γίνεται χωρίς να έχουμε ενεργοποιήσει τον κινητήρα. Αυτή τη στιγμή, όπως βλέπετε τώρα εδώ, είναι με ζεστό τον κινητήρα και έχω το χειριστήριο, οπότε θα το κατεβάσω να δείτε πόσο εύκολα το ξεφορτώνουμε και το φορτώνουμε. Αφού είδαμε πόσο εύκολα μπορούμε να το φορτώσουμε και να το ξεφορτώσουμε είτε στο τρέιλερ είτε σε ένα αγροτικό αυτοκίνητο, ας περάσουμε να δούμε και πόσο κοστίζει. Εδώ ουσιαστικά έχουμε ένα τηλεχειριζόμενο χορτοκοπτικό της εταιρείας AgroMover, το μοντέλο W550-224E, όπου θα το βρούμε στην τιμή των 2.400 ευρώ συν ΦΠΑ στο κατάστημα toolshop.gr. Φτάνοντας στο τέλος για το σημερινό μας βίντεο, όπου σας παρουσίασα ένα τηλεχειριζόμενο χορτοκοπτικό από την εταιρεία AgroMover, θα το ξεχωρίσω σίγουρα για τις πολύ μικρές διαστάσεις, για τις μεγάλες δυνατότητες που έχει, για τον εύκολο χειρισμό. Ουσιαστικά το μηχάνημα κάνει τη χορτοκοπή και εμείς ξεκούραστα απλά τον τηλεχειριζόμαστε από απόσταση και με ασφάλεια. Σε αυτό το σημείο να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στο κατάστημα toolshop.gr για την παραχώρηση του μηχανήματος και τη δυνατότητα που μου έδωσε ώστε να μπορέσω να σας παρουσιάσω ένα τέτοιο χορτοκοπτικό μηχάνημα, καθώς είχα δεχτεί πάρα πολλά μηνύματα. Τώρα, αν σου άρεσε το βίντεο, πάτε ένα like, κάνε και μια εγγραφή στο κανάλι μου ώστε να ενημερώνεσαι για ό,τι καινούργιο κυκλοφορεί στον αγροτικό τομέα. Γεια σας!